Μήπως πνίγεσαι στα χρέη και αισθάνεσαι απελπισμένος? Δεν είσαι μόνος. Δες πως μπορείς να βρεις ανακούφιση σε 3 βήματα. Βήμα πρώτο, μάθε τις επιλογές σου για ρύθμιση χρεών. Αυτό μπορεί να σε προστατεύσει από κατασχέσεις και πληστηριασμούς. Βήμα δεύτερο, υπόβαλε αίτηση για ένταξη στον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών προς τράπεζες και δημόσιο. Τελικό βήμα, ανάλαβε δράση και διεκδίκησε ξανά το οικονομικό σου μέλλον. Αξίζεις μια νέα αρχή, οπότε μην περιμένεις άλλο. Επικοινώνησε σήμερα μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες και υποστήριξη. Τηλέφωνα επικοινωνίας 2103300078 και 6945976642.